2, 3, 4, 5, 6, 7. Γεια σας και πάλι φίλοι και φίλες που με βλέπετε αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Και σήμερα θα φτιάξω είναι το πρώτο βίντεο της σειράς αυτής. Θα κάνω ένα PC build για όσους ενδιαφέρονται. Και νομίζω το συγκεκριμένο build είναι γύρω στα 2.400 ευρώ. Όποιος έχει λεφτά, τσακιστεί και πάει το πάρει. Τι θέλετε τώρα? Οπότε, έχω μαζέψει κομμάτια για να φτάσω σε αυτό το budget. Στην αρχή ξεκίνησα με ένα budget κάτω από 5.000 ευρώ, αλλά μου φάνηκε πολύ εύκολο. Οπότε το έκανα κατά 2.500 ευρώ και τελικά μου βγήκε αρκετά καλά. Οπότε, ας ξεκινήσουμε! Αρχίζοντας με το κουτί, επέλεξα το NSXT H440 Special Edition, το οποίο είναι αφιερωμένο στη Razer και κοστίζει 198 ευρώ στην πιο φθηνή τιμή που μπορείτε να το βρείτε. Ως μητρική επέλεξα την Asus Maximus VII Hero, η οποία κοστίζει 226 ευρώ και μπορεί να καλύψει όλες τις ανάγκες αυτού του υπολογιστή, όσο προς την ποιότητα και την απόδοσή του. Συνεχίζοντας με τον επεξεργαστή, επέλεξα τον Intel Core i7 6700K, το box, και αυτό το επέλεξα επειδή είναι πάρα πολύ αποδοτικό στο editing και μπορεί επίσης να διατηρήσει τα παιχνίδια πάνω από 60 fps, τουλάχιστον από ό,τι ξέρω στο GTA 5 κρατάει γύρω στα 70 με 80 fps. Στο Call of Duty Battlefield το 3 έβγαλε γύρω στα 70 και με 80. Μετά στο Metro Mall Last Night ή κάτι τέτοιο έβγαλε γύρω στα 100. Και στο Minecraft βγάζει γύρω στα 200 με 300 για τους πολλούς καμένους οι οποίοι παίζουν Minecraft εκεί έξω. Οπότε αυτός είναι ο επεξεργαστής. Πάμε παρακάτω. Ως κάρτα γραφικών επέλεξα την Gigabyte GeForce GTX 980 Ti με τα 6 GB, η οποία αυτή τη στιγμή κοστίζει 680 ευρώ και είναι το αστέρι αυτού του build, γιατί σε αυτή, σε σύνδεση με τον επεξεργαστή, τη RAM και τον σκληρό, ο οποίος είναι αρκετά καλός, θα δείτε στη συνέχεια, μπορεί να πιάσει πολύ καλά FPS σε σχεδόν όλα τα παιχνίδια, αλλά σε ultra settings πάντοτε. Για την ψήξη του κύριου επεξεργαστού μας θα επέλεξα το NSXT Kraken X61, το οποίο μπορεί να δώσει και μια ωραία εμφάνιση στο κουτί από τη μητρική ψύκτρα. Προχωρώντας προς τη RAM, επέλεξα τη G-Skilled Trident Z των 32 GB, DDR4 των 3200 MHz, η οποία κοστίζει 2.250 ευρώ και είναι σχετικά μια πάρα πολύ καλή κάρτα μνήμη RAM για την τιμή της. Προχωρώντας στην αποθήκευση των παιχνιδιών σας, των ταινιών σας ή όποιο άλλο σημαντικό αρχείο θέλετε να κρατήσετε μέσα στον υπολογιστή σας, επέλεξα το HyperX Predator PCIe SSD των 240 GB, η οποία είναι σχετικά τελευταία τεχνολογία SSD από ό,τι νομίζω, και πια είναι αρκετά πολύ μεγαλύτερες ταχύτητες από τις κανονικές SSD και σε σχέση με τις HDD, οι οποίες είναι αρκετά χειρότερες και από τις SSD, είναι υπερβολικά πιο καλές. Αλλά επειδή είναι λίγος ο χώρος, επέλεξα και άλλη μια HDD των 5TB, ναι, 5TB, για να μπορείτε να φυλάξετε εκεί μέσα όλα τα ψιλοάχρηστα αρχεία, τα οποία δεν χρειάζονται και πάρα πολύ χώρο ή μεγάλη απόδοση από τον υπολογιστή. Και τέλος, δίνοντας ενέργεια σε όλο αυτό το καλλιτέχνημα, επέλεξα το Corsair CS Series 800 των 850W Modular 80+, και το οποίο κοστίζει, πόσο κοστίζει? Κοστίζει 140 ευρώ. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν για σήμερα, αλλά
επειδή ξέρω ότι έχω αρκετό καιρό να κάνω βίντεο, θα ανεβάσω αυτό το βίντεο που βλέπετε αυτή τη στιγμή μπροστά σας μέσα στις επόμενες 2 μέρες νομίζω, εκεί πέρα, οπότε περιμένετε. Μισό να μιλήσουμε. Είμαστε πάλι μαζί. Πώς λέγεται? Only for unsquares. Πώς? Only for unsquares λέγεται το σαν. Λοιπόν. Explore, build and play craft with Εννοείται πως αυτό. stars. Troll everyone and do Το